Εισαγωγή έχουμε βρει. Όχι. Θα βρούμε. Όχι. Ωραία, πάμε. Καλώς ορίσατε στο πρώτο μας podcast. Είμαστε μια πολύ ωραία παρέα, θέλουμε να ελπίζουμε, και μαζί θα μιλάμε για διάφορα θεματάκια. Καλησπέρα. Είμαι ο Σπύρος. Εγώ είπα και το όνομα. Εντάξει, άμα δεν θέλετε να πείτε το Καλά όνομα. έκανες, εγώ είμαι ο Σωτήρης. Εγώ δεν θα το πω ακόμα. Εντάξει, κράτα το για μετά. Λοιπόν, η φάση ποια είναι? Η φάση είναι ότι θέλουμε να μιλήσουμε για διάφορα πράγματα, τα οποία τα συζητάμε έτσι κι αλλιώς, αλλά εντάξει, why not? Ας τα ηχογραφήσουμε κιόλας, να δούμε πώς θα πάει. Να σου πω κάτι, είναι ωραίο, να δούμε. Έχουμε καλές απόψεις, δεν έχουμε καλές απόψεις. Ας τα ακούσει κάποιος. Όντως, γιατί άμα δεν έχεις καλές απόψεις αυτό, πες ότι το ανεβάζεις, θα μείνει έτσι, θα μείνει για πάντα. Ναι. Θα σου κολληθεί η ρετσινιά, αλλά εντάξει, οκ. Σωστά. Καλησπέρα και από μένα. Τι γελάζε? Όχι τίποτα. Εγώ είμαι ο Παναγιώτης. Οι περισσότεροι θα με ξέρουν ως Πάκης. Από τους εκατομμύρια θαυμαστές, ρε Πάκη, θα σε ξέρουνε. Όλοι έτσι θα με ξέρουν, άμα με ξέρουν οι Τελικά εκατομμύρια. δεν είναι τόσο μυστήριο το αγόρι. Έχεις δίκιο. Ωραία, πάμε τώρα στο σημερινό θέμα. Λοιπόν, ναι. Ποιο Κάνε είναι? present το σημερινό θέμα, Πάκη. Το σημερινό θέμα είναι αν υπάρχει ακόμα ο ρομαντισμός στις μέρες μας. Ξεκινάμε με βαρύ θέμα. Ναι, είναι όντως βαρύ και συγκεκριμένο ρωματισμό στην νεολαία, έτσι. Σωστά. Γιατί θεωρώ Γι' ότι. αυτό είπα στις μέρες μας. Γιατί Εντάξει, δεν σημαίνει ότι οι μεγάλοι Δηλαδή, άνθρωποι πάβουν. Κάνεις exclude την τρίτη ηλικία, Πάκη. δεν την κάνω, αλλά εντάξει, τώρα οι πιο νέοι είναι αυτοί που υπάρχει ο ρομαντισμός και σου είπα μου πες. Τέλος πάντων. Εμείς θα μιλήσουμε για την νεολαία. Σωστά. Αρχικά, τι είναι ουσιαστικά ο ρομαντισμός, τι θεωρούμε, ποιος είναι ο ορισμός ή τουλάχιστον πώς λαμβάνουμε εμείς τον ορισμό. Εγώ βασικά είχα στο μυαλό μου όταν σκεφτόμασταν για το πώς θα κάνουμε ένα σχεδιάγραμμα για το τι θα πούμε στο podcast, σκεφτόμουν να το συγκρίνουμε με τον παλιό ρομαντισμό, Ωραίο. που ο παππούς και η γιαγιά κλεβόντουσαν και ο καθένας και ήταν μαζί, ρε παιδάκι μου, από τα 14. Θεωρώ ότι λόγω τεχνολογίας και λόγω ίντερνετ και λόγω της ζωής που είναι πιο fast-paced, ότι ίσως έχει φάει ένα χτύπημα ο ρομαντισμός και ας το πιάσουμε από εκεί. Να σου πω κάτι. Δεν είναι όμως. Ήταν πολύ διαφορετικός τρόπος ζωής. Είναι σε αυτό που λες. Αλλά και οι άνθρωποι τότε είχαν τα προξενιά, για παράδειγμα. Όντως. Υπήρχε ο ρομαντισμός όταν γινόντουσαν προξενιά. Αγαπιόντουσαν. Απλά σκεφτεί τα γινόταν προξενιά. με άλλο. Έχει για δίκιο άλλο Σωτήρης. λόγο. Υπάρχουν τρεις περιπτώσεις. Είναι οι παππούδες μας που κατά βάση δεν υπήρχε ρομαντισμός γιατί υπήρχε προξενιά, ούτε ήξερε ένας τον άλλον, λέει θα παντρευτούμε και πάμε. Υπάρχει μετά γενιά που είναι πατεράδες, μανάδες δικές μας, οι οποίοι εκεί ξεκινάει ο ρομαντισμός, οι έρωτες, τα λουλούδια. Ναι. Α, λες ότι άμα πάμε πολύ παλιά στους Πολύ παππούδες, παλιά. ότι δεν έχει ρομαντισμό, μετά στους Εντάξει. γονείς έχει και μετά. Θα διαφωνήσω. Και Γιατί... τώρα έχει, αλλά με λίγο πιο φθηνό ρυθμό και άλλο τρόπο. Ναι, αλλά δεν είναι και απόλυτο. Δεν είναι ότι Όχι. όσοι παντρεύτηκαν οι παππούδες μας, π.χ. ότι όλοι δεν ήταν ερωτευμένοι. Όχι απόλυτα. Εσάς οι δικοί σας παππούδες ήταν με προξενιό. Εμένα δεν ήταν. Ούτε Εμένα εμένα. και οι δύο. Και Έλα, ρε. και τα δύο ζευγάρια. Δεν το ήξερα αυτό. Στο είπα Εγώ τώρα. θα πω ότι η δική μου δεν ήταν, από όσο γνωρίζω, και εγώ ειδικά από όσο ξέρω. από τη μία μου πλευρά. Πάλεψε πολύ ο παππούς μου για τη γιαγιά μου. Σόπα, ρε. Είχε Αλήθεια. κόλλημα σοβαρό. Μήνες. Οκ. Εμένα και στη μία περίπτωση και στην άλλη, απλά λέει υπάρχει αυτή σε εκείνη την περιοχή που έχει μείνει ανήπαντρη. Θα την παντρευτείς. Έχει αυτά τα χωράφια, έχει έχει. τα τέτοια της, τα εκείνα της. Ναι, Ναι, οκ. ναι. Εγώ δεν είμαι σίγουρος, να σου πω την αλήθεια. Νομίζω ο παππούς μου την πήρε τη γιαγιά μου όταν ήταν 17 χρονών. Κάτι τέτοιο. Δηλαδή, όχι με προξενιό. Γουσταριζόντουσαν τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Αλλά whatever. Τι είναι όμως ο ρομαντισμός εν τέλει? Τι Πώς είναι ο τον ρομαντισμός λαμβάνουμε? στην νεολαία. Και γενικά τι είναι ο ρομαντισμός, γιατί δεν είπαμε. Είπαμε απλά πώς ξεκίνησε, αλλά ρομαντισμός τι είναι? Είναι να ενθουσιάζεις για τον άλλο, να θες να κάνεις πράγματα που θα τον κάνουν να νιώσει πολύ όμορφα. Ναι. Ουσιαστικά αυτό είναι ο ρομαντισμός. Το να δείξεις μέσω πράξεων ή μέσω από λόγια την αγάπη στο άλλο άτομο. Ποιες είναι αυτές οι πράξεις, θεωρείτε? Να πάρεις Καλά, δεν λουλούδια. ανάγκη να είναι πράξη. Εγώ δεν συμφώνησα ιδιαίτερα με αυτό. Δηλαδή, μπορεί να είσαι ρομαντικός χαρακτήρας Ισχύει. από μόνος σου. Δεν έτσι είπα κι μόνο αλλιώς. πράξεις, γι' αυτό είπα και λόγια. Είναι η κινήση σου, είναι το να δείξεις τον άλλον ότι τον σκέφτεσαι. Ακόμα και να ξέρεις ότι. Να σου πω κάτι. Σου λέει εσένα, ας πούμε, μία κοπέλα, οτιδήποτε, μου αρέσει αυτό. Μου αρέσει αυτή η μουσική. Εσύ μπορεί να κάνεις την κίνηση να της πάρεις ένα δίσκο ή να βάλεις ενώ θα πάτε μία βόλτα να παίξει αυτό το τραγούδι που ξέρεις ότι της αρέσει. Δεν είναι μια ρομαντική κίνηση. Ναι, ή να μάθεις, εννοείται. ξέρω εγώ, το συγκρότημα, να το μάθεις παραπάνω αυτούς που ακούει. Ναι, αποφασίσεις να γνωρίσεις, να κάνεις πράγματα που θα της άρεσαν. Θεωρώ ότι είναι ρομαντική κίνηση, αλλά προφανώς δεν είναι μόνο αυτό.
Ωραία, ωραία. Αυτό είναι μια μορφή έτσι ρομαντισμού. Αλλά για ποιο λόγο το συζητάμε τώρα και Ναι. για ποιο λόγο θεωρούμε ότι έχει φάει hit ο Ωραία. ρομαντισμός είναι ότι αρχικά το ακούς από παντού. Πού χάθηκε ο ρομαντισμός στις μέρες μας και από τα δύο φύλλα. Γιατί ακούς παράπονα και από τις γυναίκες για το πού πήγαν οι πότες άντρες Ναι. και όμως ακούς από τα αγόρια αντίστοιχα έτσι παράπονα. Οπότε, να συνεχίσουμε με personal έτσι λίγο εμπειρίες του καθενός για το τι Personal. έχει δει. Τι έχουμε δει. Εγώ τουλάχιστον από ό,τι έχω καταλάβει, σήμερα ημέρα οι νέοι πολλές φορές φοβούνται να εκφραστούν. Δεν ξέρω αν οφείλεται σε πρότυπα, στον τρόπο ζωής, στα μέσα τουλάχιστον, μέσα από το διαδίκτυο, οτιδήποτε. Αλλά πολλές φορές μπορεί ο ρομαντισμός να αντιμετωπίζεται σαν αδυναμία του ατόμου. Μπορεί κάποιους να να του φορέσουν την ταμπέλα ότι είναι φλόρος επειδή είναι ρομαντικός. Αλλά είναι κάτι που, τουλάχιστον κατά προσωπική μου άποψη, είναι πολύ λάθος, έτσι, γιατί είναι πολύ όμορφος ο ρομαντισμός, ρε φίλε. Νιώθεις πολύ έντονα συναισθήματα και προσφέρεις και στο άλλο άτομο πολύ όμορφα συναισθήματα. Εννοείται ότι πρέπει να ταιριάζεται, αλλά όταν βρεθεί το κλειδί και η κλειδαριά και ταιριάξουν, τότε αν βάλεις και το ρομαντισμό, η σχέση, οποιαδήποτε σχέση, φτάνει σε άλλο επίπεδο. Και οι νέοι πιστεύω ότι χάνουν την ευκαιρία να το ζήσουν αυτό πολλές φορές, γιατί είσαι αδύναμος, χαχα, κοίτα, πήρε λουλούδια ή πάνε χεράκι, οτιδήποτε. Δεν λέω ότι είναι απόλυτο, τίποτα δεν είναι απόλυτο. Είναι κάτι που νιώθω ότι το παρατηρώ συχνά. Εγώ να σου πω τι σκεφτόμουν τώρα. Όντως ισχύει ότι και εγώ το παρατηρώ συχνά, αλλά σκεφτόμουν τώρα ότι όλα αυτά γίνονται μέσα στη σχέση. Δεν είναι ότι δεν γίνονται. Εγώ όταν είχα στο μυαλό μου για το θέμα του podcast του ρομαντισμού εννοούσα κυρίως πριν κάνει σχέση με την τάδε κοπέλα. Άμα είσαι με την κοπέλα σου, προφανώς και πολύ περισσότεροι ρε παιδάκι μου θα κάνουν τα δώρα τους, τα δώρα του Άγιου Βαλεντίνου, θα πάνε τα ταξίδια τους, όταν είναι οι δυο τους θα φέρονται ρομαντικά ο ένας τον άλλον. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Αλλά εγώ ήθελα να εστιάσουμε πιο πολύ στο πριν θα πάει ρε παιδάκι μου ο άλλος να προσεγγίσει. Γιατί και αυτό είναι μια μορφή ρομαντισμού. Και όχι μόνο Να αν πεις θα κάτι πάει. ρομαντικό, κάτι γλυκό, κάτι ωραίο. Αυτό. Αν πάει, πώς θα πάει κιόλας. Ωραία, θα σου πω εγώ πώς το βλέπω αυτό. Βλέπω ότι ο ρομαντισμός ήταν ένα μέσο παλιότερα να εντυπωσιάσεις και να έρθετε πιο κοντά. Ενώ τώρα υπάρχουν άλλα μέσα να εντυπωσιάσεις. Ωραία απόψη αυτή. Νούμερο ένα είναι το διαδίκτυο και τα social. Πας από εκεί να εντυπωσιάσεις και προφανώς χάνεται ο ρομαντισμός ή άλλες κινήσεις ρομαντισμό. Άρα λες ότι παλιότερα ήταν ρομαντική, όχι επειδή το νιώθαν ιδιαίτερα, αλλά επειδή έπρεπε κάπως να διαφοροποιηθούν από τους υπόλοιπους. Σωστά, αυτό πιστεύω. Ωραία άποψη αυτή. Ισχύει και στέκει. Αλλά απ' την άλλη, δεν χάνεται και λίγο η μαγεία. Δεν είναι το ίδιο το να κάνεις μια κίνηση η οποία σου βγαίνει από καρδιάς και από ψυχής. Το να πας, να περπατήσεις, να προσφέρεις λουλούδια, να μιλήσεις πρόσωπο με πρόσωπο, να πεις μια ωραία κουβέντα, από το να κάνεις ένα react σε ένα story. Προφανώς Που θα και θεωρηθεί είναι ρομαντικό. Προφανώς γιατί θα εντυπωσιάσεις επειδή θα ανεβάσεις μια ωραία φωτογραφία ή θα εμφανιστείς και θα το παίξεις κάπως. Δεν είναι το ίδιο. Σωστά, γίνεται και πιο δύσκολο. Το πρώτο. Ναι. Καλά, άμα πηδήξουμε στα social έχουμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα Ναι. γενικότερα. Και ότι έχουν κάνει τον κόσμο πολύ αντικοινωνικό. Ναι. Και έχει χάσει τα skills του. Έχουμε χάσει τις ικανότητές μας να μιλάμε. Το οποίο για το να μπορείς να μιλάς στον πλησίον σου ή όχι σε φίλο, γιατί σε φίλο έχει συνηθίσει να μιλάς. Να μιλάς σε έναν ξένο άνθρωπο, είναι το πρωταρχικό skill του να ξεκινήσει κάτι ρομαντικό. Και όχι μόνο αυτό, γενικά. Και το να είσαι απλά άνθρωπος, έτσι. Η επικοινωνία είναι μέσα μας. Ναι. Και έχει χαθεί πάρα πολύ αυτό. Βασικά έχει χαθεί ο προφορικός λόγος. Στο γραπτό, στα μηνύματα, όλοι μια χαρά τα λένε. Ο γραπτός δεν υπάρχει καν. Ο γραπτός το σκέφτεσαι. Άμα είναι να το σκεφτώ 15 ώρα. λεπτά, ναι, κάνα μισάωρο. Πριν ανοίξω το μήνυμα, ναι, θα κάνω το τέλειο ρομαντικό μήνυμα. Θα ανοίξω και το ChatGPT. Ναι, πλέον. Tell me a romantic response to that. Πολύ εύκολο. Και κάνει και καλή δουλειά, λέει ένας φίλος. Καλά, εγώ πιστεύω ότι θα μας κάνει ακόμα χειρότερους στο μέλλον, σε κάνα 2 χρόνια δηλαδή. Τέλος πάντων, άλλη μην συζήτηση φτάσουμε αυτή. εκεί, Γι' αυτό λέμε ένα άλλο. Ναι. Ναι. Άλλο challenge που έχει ο ρομαντισμός στις μέρες μας. Μήπως έχει να πούμε τίποτα για τη μουσική που ακούγεται τώρα. Τα διάφορα πρότυπα που υπάρχουν γενικά. Ναι. Νομίζω ότι πολλές φορές, και δεν ξέρω αν είναι μόνο τραγούδια, βασικά έχει δημιουργηθεί ένα trend, θα πω. Δεν θα αφοσιωθώ στη μουσική. Ναι. Μια συγκεκριμένη περσόνας που πρέπει να κουβαλάνε οι περισσότεροι για να δείχνουν ωραίοι ή για να νιώθουν ελκυστικοί. Και αντίστοιχα οι κοπέλες, έτσι. Και όχι μόνο τα αγόρια και οι κοπέλες αντίστοιχα. Προσπαθούν να ακολουθήσουν συγκεκριμένα πρότυπα που
επειδή τα βλέπουν social media, οι προβολές πλέον, το τι βλέπεις, είναι τεράστιες. Βλέπεις τόσους που παρουσιάζουν ένα συγκεκριμένο πρότυπο και όλοι οι περισσότεροι πιστεύουν ότι κοίτα πόσα likes παίρνει, κοίτα πόσες προβολές, κοίτα πόσο ενδιαφέρον παίρνει, κοίτα πόση προσοχή λαμβάνει. Οπότε πρέπει να κάνω κάτι αντίστοιχο, πρέπει να ακολουθήσω παρόμοια βήματα, έτσι ώστε να πάρω κι εγώ το ίδιο. Και χάνεται με αυτόν τον τρόπο ο ρομαντισμός, χάνεται με αυτόν τον τρόπο το πόσο ξεχωριστός είναι ο κάθε άνθρωπος. Ναι, συμφωνώ. Γινόμαστε λίγο όλοι οι ίδιοι. Μα είμαστε όλοι οι ίδιοι. Πλέον η διαφορετικότητα λείπει. Εγώ το έχω παρατηρήσει. Μπορεί να ακουστεί κακό αυτό που θα πω, αλλά πλέον ρε παιδί μου, όταν γνωρίζω ένα νέο άνθρωπο ή οτιδήποτε, ή μια νέα κοπέλα ή ένα νέο φίλο, οτιδήποτε, νιώθω ότι τον έχω ξαναδεί. Κινούνται σε στάνταρ πλαίσια. Ξέρεις πάνω κάτω γιατί θα συζητήσουν και πώς θα τα πουν και τι θα χρησιμοποιήσουν για να εκφράσουν τις απόψεις τους. Ότι λίγο πολύ ζούμε όλοι τα ίδια πράγματα και μπορεί αυτό να οφείλεται και στο Instagram κτλ. Τι θα μπορούσε να γίνει όμως για να φτιαχτεί όλο αυτό? Ποια πιστεύετε ότι θα ήταν η λύση σε αυτό που θεωρούμε ότι είναι το πρόβλημα? Κάποια tips ή κάποιο mindset που πρέπει να έχεις? Δεν έχω ιδέα. Όχι, να πούμε τι ξέρω εγώ ρε φίλε, εγώ θα το λύσω το πρόβλημα. Δεν είπαμε να λύσω το πρόβλημα, είπαμε... Θέλουμε να υπάρχει για αρχή. Εννοείται. Να υπάρχει λύση ή το πρόβλημα? Να υπάρχει ο ρομαντισμός. Εννοείται ότι θέλουμε να υπάρχει ρομαντισμός. Θεωρείς τον εαυτό σου ρομαντικό? Αρκετά θα έλεγα. Η αλήθεια είναι ότι... Και εγώ θα συμφωνήσω ότι είναι full ρομαντικός ο φίλος μας εδώ δίπλα. Εγώ είμαι και εγώ ρομαντικός λίγο λιγότερο από σένα. Εσύ δεν είσαι άστο. Μπορεί να γίνει. Μπορεί να γίνει. Με ξέρεις τόσα χρόνια ρε. Επειδή σε ξέρω τόσα χρόνια το λέω. Όχι, τον έχεις παρεξηγήσει. Με έχεις παρεξηγήσει. Είναι ρομαντικός. Όσοι ξέρουν. Εσύ δεν ξέρεις από ό,τι φαίνεται φίλε. Σε νόμιζα για φίλο. Να θέσω μια άλλη ερώτηση. Παρουσιάστε ο καθένας τη ρομαντική σας πλευρά. Όχι, δεν μπορώ να παρουσιάσω σε εκατομμύρια θαυμαστές την ρομαντική μου πλευρά. Εντάξει, παρουσίασε τη σε μένα και στους δύο που θα μας ακούσουν. Λοιπόν. Θέλω να μου παρουσιάσεις τη ρομαντική σου πλευρά. Τι θα έκανες εσύ για να γίνεις ρομαντικός? Ένα παράδειγμα, δεν τα θέλω όλα. Μα δεν μπορώ να σου πω, γιατί πρώτον εγώ γίνομαι ρομαντικός σε πολύ συγκεκριμένα πλαίσια. Μόνο όταν είμαι τέτα-τέτ με την κοπέλα που γουστάρω, καραγουστάρω όμως, έτσι, που είμαι full ερωτευμένος. Μόνο τότε θα γίνω ρομαντικός. Γι' αυτό σου πω ότι είσαι λίγο. Αυτός γίνεται αρκετά περισσότερο. Μα κάτσε ρε φίλε, άμα τι νόημα έχει να γίνεις ρομαντικός με μια κοπέλα που δεν θέλεις και τόσο πολύ? Τι ψευτορομάτζα. Δεν διαφωνώ. Έχει δίκιο. Αλλά να μου πεις κάτσε, γιατί εδώ θα φάω και cancel. Τι πάει να πει με κοπέλα που δεν θέλεις και πάρα πολύ, θα μου πεις. Αλλά όχι, εντάξει ρε φίλε, δεν είπαμε να κάνουμε συνέχεια σχέσεις μια ζωή. Αυτό. Το θέμα είναι το άλλο άτομο, γι' αυτό λέμε ότι ο ρομαντισμός ουσιαστικά είναι για το άτομο που θα στο βγάλει και εκεί να γίνεις ρομαντικός. Ναι. Σωστό. Εσύ Παναγιώτη μου. Εσύ πάκι είσαι. Θεωρώ πως είμαι βέβαια. Αρκετά κι εγώ. Είμαι, ναι. Ισχύει, είναι γλυκούλης, μπορεί να γίνει. Θα τα πάρω και τα δωράκια μου, λίγο κόμφι, ξέρεις τώρα. Του αρέσει να τα κάνει αυτά, ναι. Ναι ρε παιδάκι μου, εντάξει. Εγώ θεωρώ ότι από τη στιγμή που μπαίνει σε μια σχέση γίνεσαι by default λίγο πιο ρομαντικός σαν άνθρωπος. Γιατί είναι και κάποια συγκεκριμένα πράγματα που πρέπει να κάνεις σε μια σχέση. Να πάρεις ένα δώρο, να πάρεις και άλλο δώρο για τα Χριστούγεννα. Μαζεύονται τώρα τέλος πάντων, αλλά νιώθεις και άλλα συναισθήματα. Ναι. Όταν αρχίζει να σε ενδιαφέρει ένα άλλο άτομο, σου βγαίνει αυτό για να του κεντρήσει το ενδιαφέρον. Ναι. Οπότε ξέρεις, ασχολείσαι λίγο τι του αρέσει. Ας ασχοληθώ λίγο παραπάνω με αυτό. Μετά ξεκινάει. Βλέπεις ότι ανταποκρίνεται. Να μην το κάνεις λίγο παραπάνω γιατί παίρνεις τη γλύκα σιγά-σιγά. Και προχωράς έτσι και φτάνεις σε ένα σημείο που γίνεσαι πολύ ρομαντικός. Βέβαια, δεν κατακρίνουμε και όσους δεν είναι έτσι. Ναι. Να το πούμε και αυτό. Δηλαδή, δεν θα πούμε ότι αν κάποιος δεν του βγαίνει να είναι ρομαντικός ή όχι με αυτόν τον τρόπο απαραίτητα. Ότι δεν ξέρει να μπει σε σχέση ή δεν μπορεί να ασχοληθεί με αυτό το κομμάτι. Ναι, αλλά αν δεν είσαι ρομαντικός, θεωρητικά γιατί είσαι σε σχέση. Όχι γιατί είσαι σε σχέση, πώς είσαι σε σχέση. Πώς κινείσαι μέσα στη σχέση. Θα βρει βασικά, όπως είπαμε, το κλειδί την κλειδαριά. Θα βρει ένα άλλο άτομο αντίστοιχα που μπορεί ούτε σε αυτό να αρέσουν τα ρομάτζα, ή μπορεί να βρει ένα άτομο που του αρέσουν τα ρομάτζα, αλλά να ταιριάξουν για άλλο λόγο. Δεν είναι κακό αυτό. Δεν είναι απόλυτο ότι είμαι εγώ ρομαντικός, πρέπει ντε και καλά η κοπέλα απέναντι στη συγκεκριμένη περίπτωση να είναι και αυτή ρομαντική. Βέβαια θα μου είναι πιο εύκολο αν είναι ρομαντική, έτσι. Είπαμε πριν ότι το διαδίκτυο και τα social κυρίως έχουν παίξει ρόλο στην πτώση του ρομαντισμού, αλλά
Είναι και κάτι άλλο, πιστεύετε? Με πιάνεις αδιάβαστο. Μήπως θα μπορούσε να είναι και λίγο Τι άλλο, γιατί λέμε οικονομική έχει πέσει. κρίση. Έχει πέσει, αλλά γιατί έχει πέσει? Αυτό Θα είναι μπορούσε να το σε έχει ερώτημα. επηρεάσει η οικονομική κρίση, γιατί θεωρώ ότι Πιστεύεις? ο κόσμος δεν είναι λίγο πιο μίζερος στη σήμερον ημέρα από όταν ήταν πριν 20 Εντάξει, χρόνια. τώρα, γιατί το πας εκεί? Γιατί πρέπει να έχεις... Όχι ότι πρέπει να έχεις λεφτά, απλά Όχι. όντως μπορεί να συμφωνώ κι εγώ, γιατί γενικά άμα είσαι down ρε φίλε και σε έχει πιάσει μιζέρια, θα τον βάλεις λίγο στην άκρη τα ρομάτζα σου. Θα πεις τώρα είναι καιρός για ρομάτζα. Έχουμε άλλα και άλλα προβλήματα. Τι λέτε να κλείνουμε σιγά σιγά, γιατί ναι. έχει πάει και 18 Λύση λεπτά. προσφέραμε στο πρόβλημα. Δεν μπορούμε Έχουμε να λύση. προσφέρουμε, είπαμε να το συζητήσουμε τώρα λύση. Καλώς. Βασικά να πούμε λύση. Να πει ο καθένας ένα δικό του κλείσιμο, ας πούμε. Ωραία. Εγώ Τι σαν λύση. Πες, συγγνώμη. πες. Όχι, με Θα σε συγχωρείς. ρώταγα τι Δεν θα νομίζω- έλεγες. Α, εμένα θα ρώταγες. Ναι. Πιστεύεις ότι έχουμε λύση? Όχι, εγώ θα πω ρε φίλε σαν λύση ότι τη σήμερον ημέρα φοβόμαστε πάρα πολύ να κάνουμε μια ρομαντική κίνηση και εγώ μιλάω πιο πολύ για το πριν τη σχέση. Ότι φοβάται ο άλλος να πάει να της μιλήσει, φοβάται η άλλη να κάνει το ίδιο, δεν ξέρουμε να μιλάμε. Θεωρώ ότι αυτό το skill πρέπει να αναπτύξουμε. βελτιωθεί, σωστό. Και αυτό ίσως θα έχει να κάνει με τη θεματολογία του επόμενου podcast Αχα. που θα είναι η διαχείριση της απόρριψης. Ωραίο. Μ' αρέσει. Ανυπομονώ. Καλά, ναι. Ανυπομονώ εγώ. Επομένως το κρατάμε για επόμενη συζήτηση. Ναι, εγώ απλά αυτό θα πω. Ότι Ωραία. άμα υπήρχε λίγο παραπάνω θάρρος, μπορεί να υπήρχε και λίγο παραπάνω ρομάτζο. Ωραία. Εγώ θέλω να πω. Την είπα τη λύση μου. Ναι, Την πες, έδωσες. πες, Σωτήρη, πες, Σωτήρη. Αλλά εγώ θέλω να πω ότι νομίζω το κλειδί για να γίνουμε λίγο πιο ρομαντικοί, να ανοιχτούμε λίγο σαν άνθρωποι, είναι να μην φοβόμαστε να εκφραστούμε. Εκφράζεσαι. Οκ, πολλές φορές υπάρχει, όπως είπες, και ο φόβος της απόρριψης που θα συζητηθεί στο επόμενο podcast. Δεν ξέρω αν σας το είπαμε. Το είπαμε. Το είπαμε. Αλλά είναι ωραίο να εκφράζεσαι. Όταν εκφράζεσαι, ουσιαστικά είσαι άνθρωπος. Ανοίγεσαι, βγάζεις συναίσθημα. Ναι, δείχνεις και την προσωπικότητά σου. Ακριβώς, είσαι ξεχωριστός. Δεν είναι ανάγκη όλοι να μπαίνουμε σε συγκεκριμένα καλούπι. πλαίσια και στο ίδιο καλούπι. Ακριβώς. Πες τα ρε φιλόσοφε. Άκου παιδί μου. Οπότε θα καταλήξω εκεί να είμαστε ξεχωριστοί, να μην φοβόμαστε ούτε να αγαπήσουμε, ούτε να εκφραστούμε, ούτε να κάνουμε καλές και όμορφες πράξεις για ένα άλλο άτομο. Γιατί στην τελική απλά μοιράζεις καλό, μοιράζεις καλοσύνη, Ναι, μωρέ, μοιράζεις αγάπη. αυτά θα θυμάσαι και πιο μετά. Δεν θα θυμάσαι το zero effort που έδωσες από ένα μήνυμα στο Instagram. Αυτό. Και όχι μόνο, θα αφήσει και μια ευχάριστη ανάμνηση στο άλλο άτομο. Ό,τι και να γίνει συνέχεια. Χωρίσουν δεν χωρίσουν οι δρόμοι σας, θα έχει να πει μια καλή κουβέντα για σένα. Δεν έχεις να χάσεις τίποτα από το να είσαι καλός άνθρωπος και να βγάζεις συναίσθημα. Με λίγα λόγια θέλουμε να καταλήξουμε ότι έχει χαθεί ο ρομαντισμός για κάποιους λόγους που τους είπαμε. Θέλουμε το ρομαντισμό να επιστρέψει. Ναι. Ναι, θέλουμε. Και εγώ θα πω ναι, 3 στα 3. 3 στα 3. Τώρα πώς θα δούμε. Θα ήθελα να πούμε ότι δεν είμαστε μόνο εμείς οι τρεις. Isχύει, είναι Ότι, και άλλα άτομα. ότι είναι και άλλα άτομα, απλά έτυχε τώρα να μαζευτούμε έτσι, εμείς οι έτσι. τρεις. Έκπληξη. Θα ήθελα να ακούσω και απόψεις των υπολείπων. Έκπληξη. Σίγουρα θα ήμασταν 3-1, 4-1, 5-2. Δεν ξέρω. Έκπληξη όμως. δεν Ποιοι ξέρω. δεν λέμε τίποτα άλλο. Τέλος πάντων. Και να πούμε ότι εννοείται Το πήγα πολύ λάθος με το οποιαδήποτε, σκορ τώρα που το σκέφτομαι. οποιαδήποτε άποψη είναι ευπρόσδεκτη. Μπορείτε ελεύθερα να σχολιάσετε και να πείτε ό,τι θέλετε. Ναι, γράψτε μας στα comments και οι δύο που το ακούτε. Αυτό. Ο ένας είμαι εγώ. Θα γράψω στα comments με άλλο account. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ακούσατε. Και θα σας δούμε στο επόμενο podcast. Ναι. Τα λέμε. Μείνατε συντονισμένοι.